Φιλονός μου γκίλα προσθήκης Ηλίας. Αυτές είναι οι κορυφές και εκεί θα σου λέει πόση ώρα. 5 ώρες, 8 ώρες, 9 ώρες. 9 ώρες πιλάλα. Γκίλα. 9 ώρες πιλάλα. Εδώ είμαστε στα 1000 μέτρα και πας μου γκίλα που είναι 4 ώρες και πας στα 2-2-2-0. Όσο από την Πάτρα μέχρι εδώ ανεβαίνεις άλλο πάνω κάτω. 9 ώρες πιλάλα. 4 ώρες θα το μου. Α, sorry, δεν το είδα. Λογικά πάμε σε αυτό το πράσινο, έτσι. Στο καφέ πράσινο. πράσινο το μήλο. Το καλό σου μήλος όλα καλά. Όπα ρε. Έπαιρε. Καλό. Καμσερό, καμσερό. Καμσερό. Όπα. Πού είναι αυτή η φάση τώρα. Όμα, δεν θα το σκοτώσω, Όπα ρε. Αυτό πήγε να με πατήσει. Όπα ρε, αυτό πήγε να με πατήσει. Θυμάσαι και θα με πάσει και μου λέγε όπα ρε, με χτυπάς κορό. Καλά, δεν είχατε πάει να πάτε στην δουλειά σας και δεν σου είχε πει. Όπα ρε. Έλα ρε μαλάκα. Είμαστε μαζί ρε. Εδώ με το Σαβαΐδη, κράτα το σε ντοκουμέντο αυτό παρακαλώ. Με το Σαβαΐδη, σαν ίδια, ξαπλωτεί όλη την κατηφόρα. Και να προσπαθείς να σταματήσεις βάζοντας τα χέρια κάτω και τα χέρια σου να σκίζονται πλήρως. Φαντάσου στο σανίδι του σκέιτ ξάπλα. Ξάπλα Το πάνω πίσω. ξάπλα ξαπλωτός. Και δεν σταματάει με τίποτα αυτή η παπαριά, έτσι πας. Κάνε το παγόνι, κάνε το παγόνι. Έλα. Έτσι και θα μας πατήσει. Τι θα κάνει. Θέλετε να πάμε λίγο καταδρομικά. Ποιος από εδώ το νιώθει καταδρομέας. Να ανέβει πάνω δηλαδή, Θα πάμε από εδώ πάνω. Σήμερα Σαββατιάτικα ρε φίλε. Πάμε. Εντάξει, δεν είναι τόσο απότομο. Α, είναι. Δεν είναι τόσο απότομο. Πάμε ρε φίλε. Δεν φτάσουμε ποτέ να Για να σε δω. λίγο τόπι. Αν κλείσει την κάμερα θα το κάνω. Εντάξει. Θα το κόψω μετά στο edit. Το μοντάζ. Ψαλίδι, ψαλίδι. Και εκεί τι κάνεις. Άντε πάλι. Slav defense. Και σκακιστής, λοιπόν. Δηλαδή πόσα πλεονεκτήματα έχεις αυτή τη Μην ζωή. μιλάς εσύ ρε μαλάκα, δεν πρέπει να μιλάει. Γιατί. Γιατί είσαι πολύ κοντά στο χέρι. Με τη μία. Δημητρούλα μου, γεια σου. Αρνητικό. vlog. Ναι, ναι. Ό,τι σκύλα! Κάνω zoom στο... Το νεφρό σου βγήκε, αλλά τέλος πάντων. Σας ξεφτύλισε ο επόμενος. Θέλεις να τρέξω τώρα εγώ αυτό το πράγμα. Ναι, ο επόμενος. Πάμε παιδιά. Κάτσε, πιο πέρα πού. Εδώ είναι το μαγαζί. Θα είναι δύσκολο. Χοπ! Ω! Τετρακίνηση, έβαλε τετρακίνηση. Ω! Τώρα κάτσε εκεί. Πάμε Τζακ. Πιάσε το κορμό μπροστά σου. Όχι, όχι, θα ανέβει, εντάξει. Κάτσε κάτω από την πάρα. Κάσε. Ανέβηκα. Άντε γεια. Ευθεία όλο. Θα ήθελα να ανέβω. Τώρα δεν μπορώ να μην ανέβω.